curieux événements qui font le sujet de cette chronique se sont produits en 1940 à Oran. De la vie générale, ils n'y étaient pas à leur place, sortant un peu de l'ordinaire. À première vue, Oran est en effet une ville ordinaire et rien de plus qu'une préfecture de la côte algérienne. La cité elle-même, on doit l'avouer, est laide. D'aspect tranquille, il faut quelque temps pour apercevoir ce qui la rend différente de tant d'autres villes commerçantes sous toutes les latitudes. Comment faire imaginer, par exemple, une ville sans pigeons, sans arbres et sans jardin, où l'on ne rencontre ni battement d'ailes ni froissement de feuilles, un lieu neutre pour tout dire. Le changement des saisons ne s'y lit que dans le ciel. Le printemps s'annonce seulement par la qualité de l'air ou par les corbeilles de fleurs que de petits vendeurs ramènent des banlieues. C'est un printemps qu'on vend sur les marchés. Pendant l'été... Τα περίεργα γεγονότα που θα σας αφηγηθώ συνέβησαν το 1940 στο Οράν. Κατά γενική ομολογία ήταν αλόκοτα, μια και ήταν έξω από τα συνηθισμένα. Με την πρώτη ματιά το Οράν είναι μια συνηθισμένη πόλη και τίποτα περισσότερα από ένας γαλλικός νομός στα αλγερίνικα παράλια. Μια πολιτεία άσχημη κατά γενική ομολογία. Μπορείτε για παράδειγμα να φανταστείτε μια πόλη δίχως περιστέρια, δίχως δέντρα, δίχως κήπους, που δεν ακούγεται ούτε φτεροκόπημα ούτε θρώισμα φύλων. Με λίγα λόγια ένας τόπος άχρωμος. Στον ουρανό μονάχα μπορεί κανείς να διακρίνει την αλλαγή των εποχών. Την άνοιξη την αναγγέλει η ποιότητα του αέρα και τα γεμάτα με λουλούδια πανέρια που οι μικροπολιτές κουβαλούν από τα περίχωρα στα παζάρια. Το καλοκαίρι ο ήλιος πυρπολεί τα κατάξερα σπίτια και σκεπάζει τους τοίχους μια γκρίζα στάχτη. Δεν μπορεί να σταθεί κανείς παρά μονάχα πίσω από τα κλειστά παντζούρια. Αντίθετα το φθινόπωρο η πόλη κατακλείζεται από λάσπη. Οι όμορφες μέρες έρχονται μονάχα το χειμώνα. Φαινομενικά το Οράν είναι μια πόλη ανυποψίαστη. Μια απόλυτα σύγχρονη πόλη. Ένας βολικός τρόπος για να γνωρίσει κανείς μια πόλη είναι να βρει πώς δουλεύουν, πώς ερωτεύονται, πώς πεθαίνουν οι άνθρωποι. Στο Οράν όλα αυτά γίνονται μαζί. Με άλλα λόγια, πλήττεις και πασχίζεις να αποκτήσεις συνήθειες. Επειδή υπάρχει έλλειψη χρόνου και περισυλλογής, οι άνθρωποι είναι υποχρεωμένοι να αγαπιούνται χωρίς να το καταλαβαίνουν. Ούτε και αυτό είναι πολύ πρωτότυπο. Πρωτοτυπία για την πόλη μας είναι η δυσκολία που συναντάς για να πεθάνεις. Αν είσαι άρρωστος, χρειάζεσαι τρυφεράδα. Σου αρέσει να στηρίζεσαι σε κάτι και αυτό είναι φυσικό. Στο Οράν όμως το τραχή κλίμα, η προτεραιότητα των εμπορικών υποθέσεων, το άχαρο περιβάλλον, το απότομο σουρούπομα, η ποιότητα των απολαύσεων, όλα απαιτούν καλή υγεία. Ενώ ο άρρωστος εδώ βρίσκεται ολομόναχος, ετοιμοθάνατος, παγιδευμένος πίσω από εκατοντάδες τείχους που τρίζουν από ζέστη. Την ίδια στιγμή που ένας ολόκληρος λαός είναι στο τηλέφωνο ή στα καφενεία και συζητάει για φορτωτικές, συναλλαγματικές και προεξοφλήσεις. Τούτη η πόλη δίχως γραφικότητα, δίχως πράσινο, δίχως ψυχή, σε καθησυχάζει, σε ναρκώνει. Είναι ριζωμένη στο κέντρο ενός γυμνού οροπεδίου που το περιβάλλουν φωτολουσμένοι λόφοι πάνω από έναν τέλειο όρμο. Το λυπηρό είναι ότι χτίστηκε πλάτη σε αυτό τον όρμο, έτσι που είναι αδύνατο να διακρίνει τη θάλασσα. Την άνοιξη εκείνης της χρονιάς, τίποτα δεν μπορούσε να κάνει τους συμπολίτες μας να προβλέψουν τα γεγονότα που συνέβησαν. Και ήταν οι πρώτες ενδείξεις μιας σειράς από σοβαρά επεισόδια. Τα γεγονότα αυτά ορισμένοι θα τα βρουν απόλυτα φυσικά, ενώ αντίθετα άλλοι θα τα θεωρήσουν απίθανα. Εγώ όμως γνωρίζω ότι συνέβησαν πραγματικά και ότι αφορούσαν τη ζωή ενός ολόκληρου λαού. Υπάρχουν χιλιάδες μάρτυρες που μπορούν να εκτιμήσουν την αλήθεια όσων λέω. Δουλειά μου είναι μόνο να λέω. Όχι, γιατρέ! Δεν υπάρχουν ποντικοί στο σπίτι. Βγαίνοντας από το ιατρείο μου, σκόνταψα σε ένα ψόφιο ποντικό στη μέση του κεφαλόσκαλου. Και αναρωτήθηκα τι δουλειά έχει και ένας ποντικός, κύριε Μισελ. Γιατρέ, μια ζωή θυρός αυτό το σπίτι. Ποντικούς δεν είδαν. Και αυτός τι είναι?
Μάλλον θα τον πέταξαν απόξω για φάρσα. Δείτε τι γίνεται εδώ. Αυτή τη φορά άφησαν 3 ψόφιους ποντικούς στη μέση του διαδρόμου. Μάλλον θα τους έπιασαν με μεγάλες φάκες, γιατί είναι καταματωμένοι. Στέκομαι στο κατόφλι περιμένοντας τους φαρσέρ να προδοθούν, καθώς θα με έβλεπα να τους κρατάω από την ουρά. Τους παραμονεύω, αλλά αυτά τα χουρούνια δεν τολμάνε. Που θα μου πάνε όμως, δεν θα πέσουν στα χέρια μου. Να, έχω ένα τηλεγράφημα για σας, γιατρέ. Το τηλεγράφημα με ειδοποιούσε για την άφιξη της μητέρας μου. Έρχομαι αύριο να φροντίσω σπίτι κατά απουσία γυναίκα σου. Τι όμορφη που είσαι απόψε, γλυκιά μου. Η νοσοκόμα θα έρθει στις 11. Θα σας συνοδεύσω στο σταθμό για το τρένο των 12. Μην κλαις, γλυκιά μου. Όλα θα πάνε καλύτερα όταν γυρίσεις από το σανατόριο. Ναι, όλα θα πάνε καλύτερα. Είναι και αυτή η ιστορία με τους ποντικούς. Χθες βράδυ, ψάχνοντας τα κλειδιά μου, διέκρινα στο βάθος του σκοτεινού διαδρόμου, τρεκλίζοντας να έρχεται ένας βρεγμένος χοντροπόντικας. Στάθηκα μια στιγμή προσπαθώντας να βρει την ισορροπία του. Ύστερα έτρεξε προς το μέρος μου, ξαναστάθηκε, στριφογύρισε και έπεσε τελικά ξερνώντας αίμα από το μισάνοιχτο στόμα του. Το χάζεψα για μια στιγμή και ανέβηκα στο σπίτι μας. Μην κλαις, καλή μου. Όλα θα πάνε καλύτερα όταν γυρίσεις. Σε παρακαλώ, πρόσεχε τον εαυτό σου. Στο καλό. Στο καλό. Στο καλό. Ονομάζομαι Ραϊμόν Ραμπέρ. Κάνω έρευνα για λογαριασμό μιας μεγάλης εφημερίδας του Παρισιού Incognito για τις συνθήκες της ζωής των Αράβων και ζητώ πληροφορίες για τη φυσική τους κατάσταση. Λοιπόν, γιατρέ, η κατάστασή τους δεν είναι καλή. Πριν όμως συνεχίσω, θα ήθελα να μάθω αν μπορείτε να γράψετε την αλήθεια, κύριε Ραμπέρ. Φυσικά, θέλω να πω, μπορείτε να δώσετε ολοκληρωτικά αρνητική εικόνα. Ολοκληρωτικά, όχι. Οφείλω να το ομολογήσω. Υποθέτω μια τέτοια περιγραφή θα ήταν αβάσιμη. Δεν δέχομαι παρά μονάχα ανεπιφύλακτες μαρτυρίες. Δεν θα λάβω υπόψη μου κατά συνέπεια μονάχα τη δική σας μαρτυρία. Τότε μπορείτε να κάνετε ένα σπουδαίο ρεπορτάζ σχετικά με τον αριθμό των ψόφιων ποντικών που συναντούμε στην πόλη μας αυτή τη στιγμή. Αυτό με ενδιαφέρει. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Μα τι έχετε, κύριε Μισελ? Τίποτα. Δεν αισθάνομαι καλά. Αυτοί οι ποντικοί με συγκλώνησαν. Νομίζω πάντως είναι το ηθικό μου. Θα είναι καλύτερα όταν θα έχουν εξαφανιστεί. Από το υπόγειο μέχρι τη σοφίτα καμιά 10 ποντικοί ρησοριασμένοι στα σκαλιά. Ξέρετε, τους βρίσκουμε 2-2, 3-3 μαζί. Το ίδιο συμβαίνει και στη γειτονιά. Οι σκουπιδοτελεκέδες των διπλανών σπιτιών είναι γεμάτοι. Δεν αισθάνομαι καλά. Θα ήθελα να πάρω λίγο αέρα, γιατρέ. Αέρα. Ξαπλώστε και βάλτε θερμόμετρο. Θα περάσω το απόγευμα να σας δω. Ναι. Πού? Πότε? Ναι, έρχομαι αμέσως. Τι συμβαίνει, κύριε Γκραν? Πώς θέλετε να ξέρω, γιατί προσπάθησε να αυτοκτονήσει, γιατρέ. Κρυφή καημή, λέει. Τίποτα στη συμπεριφορά του απελπισμένου δεν άφηνε να προβλέψει κανείς την απονενοημένη του απόφαση. Οι σχέσεις μας είχαν περιοριστεί σε μερικούς χαιρετισμούς στα σκαλιά. Έβγαινα όταν άκουσα θόρυβο στο διαμέρισμα του κυρίου Κοτάρ.
Τότε είδα στην πόρτα γραμμένη με κόκκινη τιμωρία την επιγραφή «Περάστε κρεμάστικα». Στην αρχή πίστεψα ότι ήταν φάρσα. Όταν άκουσα ένα παράξενο φωνητό, και μάλλον απέσιο θα έλεγα, φυσικά μπήκα και τον ξεκρέμασα έγκαιρα. Πρέπει να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Γιατί δεν ειδοποιήσατε αμέσως την αστυνομία, κύριε Γκάμ? Σκέφτηκα ότι πιο επίγον θα ήταν να καλέσω γιατρέ. Επίσημα ο κύριος Κοτάρ είναι αντιπρόσωπος κρασιών και λικέρ. Αν θέλετε όμως τη γνώμη μου, πρόκειται για άτομο που τα έχει με τη συνείδησή του. Κύριε Κοτάρ, ακούσατε τι είπε ο γείτονάς σας, ο κύριος Ιωσήφ Γκάμ. Μπορείτε με τη σειρά σας να καθορίσετε τα αίτια της πράξης σας. Κρυφή καημή! Δεν έρθω, γιατρέ! Έχετε σκοπό να συνεχίσετε? Να ξανάχω κρυφούς καημούς! Όχι, να αυτοκτονήσετε. Όχι! Δεν θέλω να μ' αφήσουν ήσυχα! Σας θυμίζω ότι για την ώρα εσείς δεν αφήνετε σε ησυχία τους άλλους. Έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε, κύριε Κοτάρ. Από τότε μάλιστα που γίνεται λόγος για αυτό το πυρετό. Είναι σοβαρό, γιατρέ? Δεν έχω ιδέα. Τα εργοστάσια και οι αποθήκες ξεκίνησαν από εκατοντάδες κουφάρια πολιτικών. Σε μερικές περιπτώσεις αναγκάζονται να τελειώσουν τα τροπικά που η αγωνία τους πριν ψοφήσουν κρατούσε πολύ. Οι εφημερίδες διατύπωναν επίμονα το ερώτημα: είχε σκοπό ο Δήμος να λάβει επίγοντα μέτρα και να προφυλάξουν τους δημότες από την ησυχαμερή εισβολή? Δόθηκε διαταγή στην υπηρεσία μυοκτονίας να μαζεύουν τους ψόφιους ποντικούς. Κάθε πρωί τα ξημερώματα, δύο υπηρεσιακά αυτοκίνητα έπρεπε να μεταφέρουν τα ψοφίνια στο εργοστάσιο αποτέφρωσης απορριμμάτων για να τα κάψουν. Από τα φτωχόσπιτα, τα υπόγεια, τις κάβες, τους υπονόμους, ανεβαίνουν τρικλίζοντας σε μακριές σειρές, τρεμουλιάζοντας στο φως, στριφογυρνώντας γύρω-γύρω για να ψοφήσουν κοντά στους ανθρώπους. Τη νύχτα, διαδρόμους, στα σοκάκια, τους καθαρά τις σιγανές εναγώνιες φωνούλες τους. Βιάζονται έξω από τους υπονόμους με ένα μικρό λουλούδι από αίμα στη μητερή μουσούδα τους. Άλλοι πρισμένοι, σαπισμένοι, και άλλοι ξυλιασμένοι με όρθια ακόμα τα μουστάκια τους. Ακόμα τους συναντάς μοναχικούς στις μεγάλες αίθουσες των διοικητικών μεγάρων, στα προάβλια των σχολείων, κάτω από τις καρέκλες των καφενείων. Καθαρισμένη την αυγή η πόλη από τα ψόφια ζώα, θα ξανάβρισκε σιγά σιγά όλο και περισσότερα τη μέρα. Τύχαινε ακόμα πολλοί νυχτοπερπατητές να νιώσουν κάτω από το πόδι τους τη λαστιχένια μάζα ενός νοπού ακόμα ψοφιμιού. Λες και η ίδια η γη ξαλάφρωνε από τα αποστήματα και τοπίων που κατάτρωγαν τα σπλάχνα της. Η ανυποψίαστη ως τότε πόλη αναστατώθηκε. Ένα πρωί το ραδιόφωνο ανάγγειλε ότι σε μια μόνο μέρα, στις 20 του Απρίλη, περιμαζεύτηκαν και κάηκαν 6.231 ποντικοί. Την άλλη μέρα 8.000. Η ανησυχία στην πόλη κορυφώθηκε. Ο κόσμος ζητούσε ριζοσπαστικά μέτρα, κατηγορούσε τις αρχές. Ένα πρωί το ραδιόφωνο ανάγγειλε ότι ο φαινόμενο έπαψε ξαφνικά να υπάρχει. Η πόλη ανάσανε. Η κοινωνία των ποντικών τελείωσε, ξόφλησε. Φαίνεται ήρθε η ώρα της άλλης κοινωνίας, των ανθρώπων.
Επιστρέφοντας βρήκα το θυρωρό κύριο Μισελ μισοκρεμασμένο έξω από το κρεβάτι του με το ένα χέρι στην κοιλιά και τ' άλλο στο λαιμό. Να ξερνάει με δυνατούς σπασμούς μια ανοιχτοκόκκινη χολή με σε ένα σκουπίδο την εκέ. Ύστερα από πολλές προσπάθειες, ξέπνοος ξαναξάπλωσε. Ο πυρετός είχε φτάσει στους 39,5 βαθμούς. Δυο μαυριδερές κοιλίδες μεγάλωναν ολοένα και περισσότερο στο πλευρό του. Παραπονιόταν τώρα για ένα πόνο στα σπλάχνα του. Με καίει. Αυτό το γουρούνι με καίει. Σύστησα καθάρσιο, πολλά υγρά και δίαιτα. Προσπάθησα να ανοίξω ένα απόστημα. Με το κάψιμο που προκάλεσε η τερεβινθίνη, ο θυρωρός σούρλιαξε. Τα γουρούνια. Το μεσημέρι ο πυρετός ανέβηκε απότομα στους 40 βαθμούς. 2 ώρες αργότερα στο ασθενοφόρο, με χίλια κέρινα, με λαχανιασμένη την ανάσα, με τα γάγγλια πρισμένα να τον βασανίζουν, ασφικτιούσε κάτω από ένα αόρατο βάρος, σαν κάτι που ερχόταν από τα βάθη της γης να τον καλούσε αδιάκοπα. Η γυναίκα του έκλαιγε. Δεν υπάρχει καμιά ελπίδα, γιατρέ? Της απάντησα, πέθανε. Ήξερες βέβαια τον Κάμπ? Ο Κάμπ, ένας ψηλός, με μαύρο μουστάκι. Ήταν κλειδούχος στα τρένα. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, πέθανε. Πότε? Δεν ξέρω. Ύστερα από την ιστορία με τους ποντικούς. Τι έπαθε? Δεν ξέρω. Ύστερα από πυρετό λένε, μα δεν ήταν γερός. Τα πλεμόνια του δεν άντεξαν. Έπαιζε και στη δημοτική μπάντα μουσική. Άμα είσαι άρρωστος δεν κάνει να παίζεις τρομπόνι. Οι εφημερίδες που φάνηκαν τόσο φλίαρες με την υπόθεση των ποντικών τώρα πια δεν μιλούσαν για τίποτα. Και αυτό γιατί οι ποντικοί ψοφούν στους δρόμους, ενώ οι άνθρωποι πεθαίνουν στην καμαρά τους. Και οι εφημερίδες δεν καταπιάνονται παρά μόνο με ό,τι συμβαίνει στους δρόμους. Κανείς δεν θέλησε να κινητοποιηθεί για όσο διάστημα κάθε γιατρός δεν συναντούσε παρά 2 ή 3 κρούσματα. Αν όμως κάποιος φρόντιζε να κάνει μια πρόσθεση, το αποτέλεσμα θα ήταν τρομακτικό. Τα θανατηφόρα κρούσματα μέρα με τη μέρα πολλαπλασιάζονται και είναι πια φανερό ότι πρόκειται για πραγματική επιδημία. Τότε ήταν που η Δημοτική Αρχή και η Νομαρχία άρχισαν τις έρευνες και τότε ήταν που με επισκέφτηκε ένας ηλικιωμένος συνάδελφός μου, ο γιατρός Καστέλ. Βέβαια ξέρετε τι είναι ριέ? Όχι, Καστέλ. Περιμένω τα αποτελέσματα των αναλύσεων. Εγώ όμως ξέρω και δεν μου χρειάζονται οι αναλύσεις. Υπηρέτησα ένα διάστημα στην Κίνα και είδα μερικά κρούσματα και στο Παρίσι πριν από 20 χρόνια. Τότε όμως δεν τολμούσαν να τους δώσουν ένα όνομα. Η κοινή γνώμη βλέπεις είναι κάτι το ιερό. Όχι πανικός. Προπάντων όχι πανικός. Είναι πραγματικά απίστευτο. Τι είναι απίστευτο, ρε? Φαίνεται καθαρά ότι είναι πανούκλα. Θα μας απαντήσουν όμως ότι όλος ο κόσμος το ξέρει ότι η πανούκλα έχει εκλείψει από τη Δύση. Ναι, όλος ο κόσμος το ξέρει, εκτός από τους νεκρούς. Η λέξη πανούκλα προφερόταν για πρώτη φορά. Έχουν ξεσπάσει στον κόσμο τόσες πανούκλες, όσοι και πόλεμοι. Και ωστόσο πανούκλες και πόλεμοι αφήνουν τους ανθρώπους το ίδιο ανέτοιμους. Όταν ξεσπά ένας πόλεμος οι άνθρωποι λένε δεν θα κρατήσει πολύ, είναι μεγάλη βλακεία. Και φυσικά ένας πόλεμος είναι μεγάλη βλακεία. Αυτό όμως δεν τον εμποδίζει να κρατήσει πολύ. Η βλακεία πάντα αντέχει. Η συμφορά όμως δεν ορίζεται μονάχα με τα ανθρώπινα μέτρα και ποτέ κανείς δεν θα είναι ελεύθερος όσο υπάρχουν συμφορές.
Θα μπορούσε να το διαπιστώσει κανείς αν δεν σκεφτόταν μόνο τον εαυτό του. Κακό όνειρο είναι και θα περάσει. Ωστόσο αυτό δεν περνάει πάντα. Και από το ένα κακό όνειρο στο άλλο οι άνθρωποι τελικά αφανίζονται επειδή δεν έχουν πάρει τις προφυλάξεις τους. Οι 30 μεγάλες επιδημίες πανούκλας που γνώρισε η ιστορία άφησαν γύρω στα 100 εκατομμύρια νεκρούς. Η Αθήνα πανουκλιασμένη και εγκαταλειμμένη από τα πουλιά. Οι κινέζικες πόλεις γεμάτες με τους σιωπηλούς ετοιμοθάνατους. Οι βαρυπινίτες της Μασσαλίας όριαζαν μέσα σε τρύπες κορμιά που πιωροούσαν. Τα υγρά και σάπια κρεβάτια στο ισοπεδωμένο χώμα του νοσοκομείου της Κωνσταντινούπολης. Το μεγάλο τείχος της προβυγγίας για να σταματήσουν τη μανιασμένη ανάσα της πανούκλας. Η Γιάφα με τους αποτρόπαιους ζητιάνους. Το καρναβάλι των μασκοφόρων γιατρών στα χρόνια της μαύρης πανούκλας. Τα ζευγαρώματα των ζωντανών στους τάφους του Μιλάνου. Τα κάρα με τους νεκρούς στο τρομοκρατημένο Λονδίνο. Και παντού και πάντα οι γεμάτες με την ατελεύτητη κραυγή νύχτες και μέρες των ανθρώπων. Με επίμονες προσπάθειες κατάφερα να πείσω τον Ομάρχη να συγκαλέσει υγειονομική επιτροπή. Monsieur, faisons vite si vous voulez, mais en silence. D'ailleurs, je suis persuadé qu'il s'agit de fausses alertes. Κύριε Νομάρχα, το ξέρετε ότι η νομαρχία δεν διαθέτει ορούς. Τηλεφώνησα στην αποθήκη. Ο διευθυντής έπεσε από τα σύννεφα. Πρέπει να μας στείλουν από το Παρίσι. Ήδη τηλεγράφησα. Το ζήτημα όμως είναι να μάθουμε αν πρόκειται για πανούκλα ή όχι. Κύριε, είστε βέβαιοι πως πρόκειται για πανούκλα? Όταν ένας βάκυλος έχει τη δυνατότητα μέσα σε διάστημα 3 ημερών να τετραπλασιάσει το μέγεθος της σπλήνας, να δώσει στα μεσεντερικά γάγγλια το μέγεθος πορτοκαλιού και τη σύσταση χυλού, δεν επιτρέπονται οι παραμικροί δισταγμοί. Ο σφυγμός εξασθενίζει και ο θάνατος επέρχεται έπειτα από μια ασήμαντη κίνηση. Δεν έχει σημασία αν θα την ονομάσουμε πανούκλα ή μεταδοτικό πυρετό. Πρέπει να την αναχαιτήσουμε έγκαιρα, αλλιώς υπάρχει κίνδυνος να εξοντώσει το μισό πληθυσμό της πόλης προτού περάσουν 2 μήνες. Τότε κύριε, πρέπει να ληφθούν μέτρα. Λοιπόν, ακούστε, με αφίσες θα αναγγείλουμε ότι παρουσιάστηκαν μερικά κρούσματα κακοήθους πυρετούς στο Δήμο του Οράν. Τα κρούσματα αυτά δεν είναι πραγματικά ανησυχητικά. Ο πληθυσμός θα ξέρει να κρατήσει την ψυχραιμία του. Είμαι βέβαιος ότι τα μέτρα αυτά θα σταματήσουν κάθε απειλή επιδημίας. Οι κάτοικοι θα βοηθήσουν και θα συνεργαστούν για την προσωπική μου προσπάθεια. Λοιπόν, γιατρέ Ριγέ, για ποια μέτρα πρόκειται? Επιστημονική μειοκτονία με τη διοχέτευση τοξικών αερίων στους υπονόμους και άγρυπνη επίβλεψη της υδροδότησης. Όσοι έχουν ψήλους θα μεταφερθούν στα δημοτικά ιατρεία. Οι οικογένειες θα πρέπει να δέχονται να απομονώνονται οι συγγενείς τους στις ειδικές αίθουσες των νοσοκομείων. Πρέπει να λάβουμε απολύτως μέτρα, να υψώσουμε ένα αληθινό φράγμα ή να μην κάνουμε απολύτως τίποτα. Τότε μετατρέψτε ένα σχολείο σε βοηθητικό νοσοκομείο. Ακούστε με επιτέλους, κύριε Νομάρχα. Οι ποντικοί ψόφισαν από πανούκλα ή από κάτι που τις μοιάζει πολύ. Έβαλαν σε κυκλοφορία εκατομμύρια ψήλους που μπορούν να μεταδώσουν τη μόλυνση με πρόοδο γεωμετρική αν δεν την αναχαιτήσουμε έγκαιρα. Ακόμα κι αν έρθουν οι οροί, θα είναι χρήσιμοι. Ο ιός αυτός, κύριε Νομάρχα, είναι περίεργος. Τα αποθέματα γρήγορα θα εξαντληθούν. Κατάσταση φανών, αποκρύψατε την πόλη. Ήταν η απάντηση της κεντρικής κυβέρνησης του Παρισιού στο τηλεγράφημα του Νομάρχη που ζήτησε οδηγίες. Μόλις οι πύλες της πόλης έκλεισαν, όλοι πια καταλάβαμε ότι είχαμε μπει στο ίδιο τσουβάλι και έπρεπε να συμβιβαστούμε. Αυτή η ξαφνική ενημέρωση για εισβολή της αρρώστιας είχε σαν άμεση συνέπεια στο να εξαναγκάσει τους συμπολίτες μας να συμπεριφερθούν σαν να μην είχαν προσωπικά αισθήματα.
Η νομαρχία πολιορκήθηκε από ένα πλήθος αιτημάτων για περιπτώσεις άκρως σημαντικές και ταυτόχρονα εξίσου αδύνατο να εξεταστούν. Η κατάσταση δεν παίρνει συμβιβασμούς και οι λέξεις υποχωρώ, εύνοια, εξαίρεση δεν έχουν πια κανένα νόημα για κανέναν. Διέκρινα τη φωτογραφία της κυρίας Ριέ στα γραφεία σας. Ναι, η γυναίκα μου νοσηλεύεται στην εξοχή. Αναγκάστηκε να φύγει στο βουνό, κύριε Γκράμ. Από μια άποψη είναι τυχερή. Ελπίζω μόνο πως η γυναίκα μου θα γίνει καλά. Καταλαβαίνω. Εγώ παντρεύτηκα πολύ νέος με μια φτωχιά κοπέλα της γειτονιάς μου. Μάλιστα για να παντρευτώ αναγκάστηκα να διακόψω τις σπουδές μου και να αρχίσω να δουλεύω. Ούτε η Ζαν ούτε εγώ βγαίναμε ποτέ από τη γειτονιά μας. Πήγαινα και την έβλεπα στους γονείς της. Μια μέρα σε ένα χριστουγεννιάτικο μαγαζί η Ζαν, γοητευμένη από μια βιτρίνα, έσκυψε και μου είπε «Τι όμορφα που είναι». Της έσφιξα το χέρι. Έτσι πήραμε την απόφαση να παντρευτούμε. Η υπόλοιπη ιστορία είναι πολύ απλή, όπως γίνεται με όλο τον κόσμο. Παντρεύονται, αγαπιούνται ακόμα λίγο, δουλεύουν τόσο, ώστε ξεχνούν να αγαπούν. Η σιωπή το βράδυ στο τραπέζι, σίγουρα η Ζάνη υπέφερε, ωστόσο έμεινε. Τυχαίνει πολλές φορές να υποφέρεις για πολύ καιρό, χωρίς να το ξέρεις. Τα χρόνια πέρασαν, αργότερα εκείνη έφυγε φυσικά. Δεν έφυγε μόνη της. Σ' αγάπησα πολύ, τώρα όμως είμαι κουρασμένη. Δεν χαίρομαι που φεύγω, αλλά δεν χρειάζεται να είμαι ευτυχισμένη για να ξαναρχίσω. Αυτά μου έγραφε σε γενικές γραμμές. Εγώ θα μπορούσα να έχω ξαναρχίσει, αλλά δεν πίστευα πια σε τίποτα. Μόνο που τη σκέφτομαι πάντα. Εκείνο που θα ήθελα ήταν να της γράψω ένα γράμμα για να δικαιολογηθώ. Αλλά δεν μπόρεσα. Όσο αγαπιόμασταν, καταλαβαίνόμασταν χωρίς λόγια. Αλλά τώρα, ξέρετε, εκείνο που θα ήθελα, γιατρέ, είναι τη μέρα που το γράμμα θα φτάσει στον εκδότη. Αυτός μόλις το διαβάσει θα σηκωθεί και θα πει στους συνεργάτες του «Κύριοι, αποκαλυφθείτε! Θα πρέπει να είναι τέλειο!» Βραδιές, εβδομάδες, ολόκληρες για μια λέξη, πολλές φορές ακόμα και για έναν απλό σύνδεσμο. Στο κάτω-κάτω είναι πολύ εύκολο να επιλάξεις ανάμεσα στο και στο αλλά. Η δυσκολία μεγαλώνει ανάμεσα στο κατόπιν και το έπειτα. Σίγουρα όμως το πιο δύσκολο είναι να ξέρεις αν πρέπει ή δεν πρέπει να βάλεις και. Συγγνώμη γιατρέ, αλλά πώς να σας το πω, με εσάς μπορώ να μιλώ, σας έχω εμπιστοσύνη, αλλά εσείς γράφετε στη γυναίκα σας γιατρέ. Μα γνωρίζετε πολύ καλά ότι η πόλη δεν συνδέεται με την υπόλοιπη χώρα με τα συνήθη μέσα επικοινωνίας. Παράλληλα ένα νέο διάταγμα απαγορεύει κάθε ανταλλαγή αλληλογραφίας για να μην γίνουν τα γράμματα ένα μέσο μετάδοσης του ιού. Τι κάνετε? Τηλεγραφώ. Τηλεγραφώ. Γυναίκας, εσύ είμαι καλά, η πόλη απομονώθηκε, σε σκέφτομαι. Ευτυχώς έχω τη δουλειά μου. Ξέρετε γιατρέ, δεν καταλαβαίνω. Θέλετε να σας το απαγγείλω, ένα όμορφο πρωινό του Μάη, μια κομφή αμαζόνα πάνω σε μια θαλωμάσια πυρόχρωμη φοράδα διέσχιζε τις ανθισμένες δεντροσυρές του δάσους της Βουλώνης. Πώς σας φαίνεται, για την ώρα αυτό δεν είναι παρά ένα προσχέδιο. Όταν θα έχω κατορθώσει να συλλάβω την εικόνα που έχω στο κεφάλι μου, όταν η φράση μου θα είναι το ίδιο καλέσθητη όπως αυτός ο περίπατος με το άλογο να καλπάζει 1, 2, 3, 1, 2, 3. Τότε κύριοι, βγάλτε μου το καπέλο σας, οι ανθισμένες δεντροσυρές του δάσους της Βουλώνης. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Υποθέτω γιατρέ με αναγνωρίζετε. Είχα έρθει πριν από τα γεγονότα.
Ναι. Ζητούσατε πληροφορίες για τις συνθήκες διαβίωσης των Αράβων, κύριε Ραμπέρ. Να λοιπόν που τώρα έχετε ένα σπουδαίο θέμα για ρεπορτάζ. Δεν με απασχολεί αυτό. Βοηθήστε με, γιατρέ. Έχω αφήσει τη γυναίκα μου στο Παρίσι. Η αλήθεια είναι πως δεν είναι ακόμα γυναίκα μου, αλλά το ίδιο κάνει. Περίμενα 3 ώρες στην ουρά να στείλω ένα τηλεγράφημα που έλεγε είμαι καλά, καλή αντάμωση. Σήμερα όμως σκέφτηκα ότι στο κάτω-κάτω δεν ξέρω με πόσο θα διαρκέσει αυτή η κατάσταση. Αποφάσισα να φύγω. Ξέρετε, εκείνο που θα ήθελα είναι να σας παρακαλέσω αν είναι δυνατόν να μου δίνετε ένα πιστοποιητικό που θα βεβαιώνεται ότι δεν έχω αυτή την καταραμένη αρρώστια. Είμαι βέβαιος θα μπορούσε να μου χρησιμεύσει. Δεν μπορώ να σας το δώσω, κύριε Ραμπέρ, γιατί απλούστατα δεν ξέρω αν έχετε κολλήσει την αρρώστια. Αλλά και στην περίπτωση ακόμα αυτή δεν μπορώ να σας βεβαιώσω αν ανάμεσα στο δευτερόλεπτο που θα βγαίνατε από το γραφείο μου και σε εκείνο που θα μπαίνατε στην ομαρχία δεν θα μολυνθείτε. Και έπειτα είμαι βέβαιος δεν θα σας χρησιμεύσει, γιατί υπάρχουν σε αυτή την πόλη χιλιάδες άνθρωποι στην ίδια με εσάς κατάσταση που δεν μπορούν παρόλα αυτά να τους αφήσουν να φύγουν. Μα αν αυτοί δεν έχουν την αρρώστια και εγώ δεν είμαι από εδώ. Από αυτή τη στιγμή δυστυχώς είσαστε κι εσείς ντόπιος, όπως όλος ο κόσμος. Αν δεν καταλαβαίνετε, μιλάτε τη γλώσσα της λογικής, ζείτε μέσα στην αφαίρεση. Μιλάω τη γλώσσα της πραγματικότητας, που δεν είναι αναγκαστικά το ίδιο πράγμα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να τα βγάλω πέρα μόνος μου. Αλλά θα φύγω από εδώ. Ήρθα σε εσάς γιατί μου είπαν ότι λάβατε κι εσείς μέρος στην απόφαση που πήραν. Σκέφτηκα έτσι ότι για μια τουλάχιστον περίπτωση θα μπορούσατε να χαλαρώσετε τα μέτρα που κι εσείς συμβάλλατε να λάβουν. Αλλά εσάς σας είναι αδιάφορο. Δεν σκεφτήκατε κανέναν. Δεν λογαριάσατε όσους χώρισαν. Ναι, είναι αλήθεια. Δεν είχα θελήσει να τους λογαριάσω. Η ιδιότητά μου το απαγορεύει. Δεν σας απαγορεύει όμως να δείχνετε ήκτο. Και σε τι θα χρησιμεύει? Ο ήκτος, βέβαια. Ο ήκτος. Και όταν μια μάνα με υποδέχεται με προσποιητό χαμόγελο, λέγοντάς μου ελπίζω, γιατρέ, να μην είναι ο πυρετός για τον οποίο μιλάει όλος ο κόσμος, ο ήκτος. Σηκώνω το σεντόνι και τον ηχτικό και κοιτάζω αμίλητος τις κόκκινες κοιλίδες στα μεριά και στα πλευρά, το πρίξιμο στα γάνγλια. Η μάνα κοιτάζει ανάμεσα από τις γάμπες της κόρης της και ουρλιάζει χωρίς να μπορεί να συγκρατηθεί. Κάθε βράδυ πολλές μάνες ουρλιάζουν έτσι μπροστά στις έκθετες σκυλιές που έχουν όλα τα σημάδια του θανάτου. Κάθε βράδυ χέρια κατζώνονται απάνω μου. Κάθε βράδυ περιττά λόγια, υποσχέσεις. Οι σιρήνες των ασθενοφόρων που προκαλούν κρίσεις. Ναι, πανούκλα. Και η αφαίρεση είναι φρικιαστικά. Ένα μόνο πράγμα αλλάζει. Και αυτό είμαι εγώ. Η αδιαφορία έχει αρχίσει να με καταλαμβάνει. Σε κουράζει ο ήκτος όταν ο ήκτος είναι ανώφελος. Γιατί θα θέλατε να μείνω να δουλέψω μαζί σας μέχρι να βρω ευκαιρία να εγκαταλείψω αυτή την πόλη? Ναι, Ραμπέρ. Σας ευχαριστώ. Αδελφοί μου, βρισκόσαστε μέσα στη συμφορά. Αδελφοί μου, είστε άξιοι της τιμωρίας σας. Την πρώτη φορά που η μάστιγα αυτή εμφανίστηκε στην ιστορία ήταν για να χτυπήσει τους εχθρούς του Θεού. Ο Φαραώ αρνήθηκε τις προαιώνιες βουλές και η Πανούκλα τότε τον γονάτισε. Διαβάζουμε στο Χρυσό Συναξάρι ότι την εποχή του βασιλιά Ουμπέρτο στη Λομβαρδία μια τέτοια άγρια πανούκλα ερήμωσε την Ιταλία, ώστε οι ζωντανοί δεν ήταν αρκετοί να φάβουν τους νεκρούς. Αδελφοί μου, είναι το ίδιο θανάσιμο κυνήγι που γίνεται σήμερα στους δρόμους μας. Κοιτάξτε αυτόν τον άγγελο της πανούκλας. Είναι ωραίος σαν τον Εωσφόρο και αστραφτερός όπως και το κακό. Στέκεται όρθιος πάνω στις στέγες σας, με το ένα χέρι κρατάει την κόκκινη ρομφαία
και με το αριστερό του δείχνει ένα από τα σπίτια σας. Αυτή τη στιγμή μάλιστα το δάχτυλό του απλώνεται στην πόρτα σας. Το κρότος της λόγης του ακούγεται πάνω στο ξύλο. Αυτή η συμφορά που σας σκοτώνει, σας ανυψώνει και σας δείχνει το δρόμο. Αυτή τη στιγμή μάλιστα η πανούκλα μπορεί να μπαίνει στο σπιτικό σας, να κάθεται στην κάμαρά σας και να σας περιμένει. Εδώ, αδελφοί μου, εκδηλώνεται επιτέλους η θεϊκή ευσπλαχνία που έχει βάλει σε όλα τα πράγματα το κακό και το καλό, την οργή και τον νύκτο, την πανούκλα και τη σωτηρία. Μια λάμψη αιωνιότητας βρίσκεται στο βάθος κάθε πόνου. Φωτίζει αυτή η λάμψη τους μισοσκότεινους δρόμους που οδηγούν στη λύτρωση. Τη στιγμή της δυστυχίας γνωρίζουμε την αλήθεια, δηλαδή την αναγκαία σιγή. Παρόλη τη φρίκη αυτών των ημερών και τις κραυγές των ετοιμοθάνατων, ελπίζω, συμπολίτες μου, να απευθύνετε στον ουρανό το μόνο λόγο που είναι ο χριστιανικός και που είναι γεμάτος αγάπη. Ο Θεός θα κάνει τα υπόλοιπα. Πώς σας φάνηκε το κήρυγμα του πατέρα Πανελού, γιατρέ? Ταρού, Ζαν Ταρού. Εγκαταστάθηκα στο Οράν πριν λίγες εβδομάδες και μένω σε ένα μεγάλο ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης. Ξέρω ότι μπορώ να μιλάω ξεκάθαρα μαζί σας. Σε 15 μέρες, το πολύ σε ένα μήνα, δεν θα χρησιμεύετε σε τίποτα εδώ. Θα σας έχουν ξεπεράσει τα γεγονότα. Η οργάνωση της υγειονομικής υπηρεσίας σας είναι κακή. Σας λείπουν οι άνθρωποι και ο χρόνος. Έχω ένα σχέδιο για εθελοντικούς υγειονομικούς σχηματισμούς. Επιτρέψτε μου, γιατρέ, να ασχοληθώ με αυτούς και σας αφήσουμε κατά μέρος τη διοίκηση. Εξάλλου η διοίκηση είναι ανίκανη. Έχω παντού φίλους που θα αποτελέσουν τον πρώτο πυρήνα και φυσικά θα λάβω μέρος κι εγώ. Δουλειά αυτή μπορεί να αποβεί θανατηφόρα. Το ξέρετε αυτό, Ταρού, το σκεφτήκατε καλά. Δεν πιστεύω, γιατρέ, να σκέφτεστε κι εσείς, σαν τον πατέρα Πανελού, ότι η πανούκλα έχει και την καλή της πλευρά. Ότι ανοίγει τα μάτια και αναγκάζει τους ανθρώπους να σκέφτονται. Όπως όλες οι αρρώστιες, αυτό τον κόσμο βοηθάει στο να εξυψώνονται ορισμένοι άνθρωποι. Όταν όμως βλέπεις τη δυστυχία και τον πόνο που φέρνει, πρέπει να είσαι τρελός, τυφλός ή δειλός για να υποταχθείς την πανούκλα. Πιστεύετε στο Θεό, γιατρέ? Όχι. Θεός. Τι είναι Θεός? Βρίσκομαι στο σκοτάδι και προσπαθώ να δω καθαρότερα. Αν πίστευα σε έναν παντοδύναμο Θεό, θα σταματούσα να θεραπεύω αρρώστους, αφήνοντας σε εκείνον τη φροντίδα αυτή. Αλλά κανείς στον κόσμο, όχι, ούτε και ο ίδιος ο Πανελού που νομίζει πως πιστεύει. Κανείς στον κόσμο δεν θα πίστευε σε έναν τέτοιο Θεό, αφού κανείς δεν εγκαταλείπει απόλυτα τον εαυτό του. Στο σημείο αυτό τουλάχιστον πιστεύω ότι βρίσκομαι στο δρόμο της αλήθειας, παλεύοντας ενάντια στη δημιουργία, έτσι όπως αυτή είναι. Σκεφτόσαστε ότι χρειάζεται και κάποια υπεροψία? Ναι. Εγώ έχω μόνο όση υπεροψία χρειάζεται. Όταν άρχισα αυτό το επάγγελμα το έκανα κατά κάποιον τρόπο γιατί το είχα ανάγκη, γιατί είναι μια δουλειά σαν όλες τις άλλες, μια από αυτές που οι νέοι επιδιώκουν. Ακόμα ίσως γιατί ήταν δύσκολο για το γιο ενός εργάτη σαν και εμένα. Και έπειτα έπρεπε να μάθω, να βλέπω πώς πεθαίνουν. Ξέρετε ότι υπάρχουν άνθρωποι που αρνούνται να πεθάνουν? Έχετε ακούσει γυναίκα να ουρλιάζει ποτέ τη στιγμή του θανάτου? Εγώ ναι. Και τότε κατάλαβα ότι δεν μπορούσα να συνηθίσω. Αλλά αφού την τάξη του κόσμου τη ρυθμίζει ο θάνατος, ίσως είναι καλύτερα για το Θεό να μην πιστεύουμε σε Αυτόν και να αγωνιζόμαστε με όλες μας τις δυνάμεις εναντίον του θανάτου, χωρίς να υψώνουμε τα μάτια μας στον ουρανό, όπου εκείνος σωπαίνει. Θα μου πείτε, οι νίκες μου αυτές θα είναι πάντα πρόσκαιρες. Ναι. Αυτός όμως δεν είναι λόγος να πάψουμε να αγωνιζόμαστε. Μου τα έμαθε όλα αυτά η δυστυχία και η μιζέρια. Κύριε Ταρού, πρέπει να περάσετε αύριο από το νοσοκομείο για ένα προληπτικό εμβόλιο. Πρέπει να ξέρετε ότι έχετε μια μόνο πιθανότητα στις 3 να γλιτώσετε. Οι υπολογισμοί σας αυτοί δεν έχουν νόημα, γιατρέ. Πριν 100 χρόνια
Σε μια πόλη της Περσίας η Πανούκλα καθάρισε όλους τους κατοίκους της, εκτός από τον άνθρωπο που έπλαινε τους νεκρούς και ο οποίος δεν σταμάτησε ποτέ να κάνει τη δουλειά του. Αυτός ο άνθρωπος Ταρού πόνταρε στην τρίτη πιθανότητα. Αυτό είναι όλο. Πώς πάει η Αμαζόνα, κύριε Γκραμ? Καλπάζει, καλπάζει. Εγκατέλειψα οριστικά το επίθετο κομψή και τη χαρακτήρισα από εδώ και πέρα λιγερή. Είναι πιο συγκεκριμένο. Σας διαβάσω την πρώτη φράση έτσι όπως την έχω τροποποιήσει. Ένα όμορφο πρωινό του Μάη, μια λιγερή Αμαζόνα πάνω σε μια θαυμάσια πυρόχρωμη φοράδα διέσχιζε τις ανθισμένες δεντροσυρές του λάθους της Βουλώνης. Πώς σας φαίνεται? Έψαχνα να βρω έναν όρο που να δίνει αμέσως η φωτογραφία της αρχοντικής φοράδας, έτσι όπως τη φανταζόμουν. Παχουλή. Ο όρος είναι πιο συγκεκριμένος αλλά κάπως μειωτικός. Αστραφτερή. Με βάζει σε πειρασμό, αλλά δεν ταιριάζει στο ρυθμό. Βλέπετε τι δύσκολο που είναι. Μια μαύρη πυρόχρωμη φοράδα. Το μαύρο τονίζει διακριτικά την κομψότητα, κατά τη γνώμη μου βέβαια. Όχι, δεν είναι δυνατό. Βλέπετε τι δύσκολο που είναι. Τι θα λέγατε για το μεγαλόπρεπη? Ναι, αυτό είναι, μεγαλόπρεπη. Μόνο οι καλλιτέχνες ξέρουν να βλέπουν. Βγάζε μου το καπέλο σας, κύριοι. Ένα όμορφο πρωινό του Μάη, μια λιγερή Αμαζόνα πάνω σε μια μεγαλόπρεπη πυρόχρωμη φοράδα διέσχιζε τις ανθισμένες δεντροθυρές του δάσους της Βουλώνης. Όχι, οι τρεις γενικές στο τέλος της φράσης ηχούν δυσάρεστα. Φεύγω. Νιώθω την ανάγκη να δουλέψω λιγάκι, γιατρέ. Και αν αφαιρούσα τη λέξη Βουλώνη, όλος ο κόσμος θα καταλάβει. Έτσι δεν είναι? Πάω. Η επιδημία απλώνεται πολύ γρήγορα και μας λείπουν τα μέσα. Σε όλους τους στρατούς του κόσμου αντικαθιστούν κατά κανόνα την έλλειψη υλικού με άντρες. Εμάς όμως μας λείπουν και οι άντρες. Το ραδιόφωνο ανάγγειλε ότι έχουν έρθει από το εξωτερικό 10 γιατροί και υγειονομικό προσωπικό από 100 άντρες. Φαινομενικά είναι πολύ. Αν όμως η επιδημία εξαπλωθεί, τότε ο αριθμός αυτός είναι ανεπαρκής. Θα πρέπει να βιαστείτε να πετύχετε το σκοπό σας, Ραμπέρ. Ξέρετε, γιατρέ, δεν είναι ο φόβος που με κάνει να θέλω να φύγω. Δεν θεωρώ ότι είμαι δειλός και τις περισσότερες φορές μου δόθηκε η ευκαιρία να το αποδείξω. Αλλά είναι κάτι ιδέες που δεν μπορώ να τις ανεχτώ. Θα την ξαναβρείτε την αγαπημένη σας. Ίσως, αλλά δεν μπορώ να ανεχτώ την ιδέα ότι θα διαρκέσει αυτή η κατάσταση και εκείνη θα γεράσει στο μεταξύ. Βαρέθηκα τους ανθρώπους που ζουν και πεθαίνουν για μια ιδέα. Δεν μ' αρέσουν οι ηρωισμοί. Είναι όμορφοι μα και δολοφονικοί. Εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να ζούμε και να πεθαίνουμε για αυτό που αγαπάμε. Ο άνθρωπος δεν είναι ιδέα, Ραμπέρ. Είναι, γιατρέ. Ιδέα και μάλιστα μικρή από τη στιγμή που ξεστρατίζει από την αγάπη. Ας περιμένουμε τη γενική λύτρωση χωρίς να παριστάνουμε τους ήρωες. Εγώ δεν βλέπω τίποτα περισσότερο. Δεν υπάρχει ίχνος ηρωισμού μέσα σε όλα αυτά, Ραμπέρ. Πρόκειται για εντιμότητα. Είναι μια ιδέα που μπορεί να κάνει μερικούς να γελάσουν. Αλλά ο μόνος τρόπος για να καταπολεμήσει κανείς την πανούκλα είναι η εντιμότητα. Γιατί δεν με εμποδίζετε? Είναι να φύγω απόψε τα μεσάνυχτα. Ίσως γιατί θα ήθελα να κάνω κάτι για την ευτυχία. Ο Πανελού δέχτηκε να σας αντικαταστήσει στη μονάδα της καραντίνας. Μένει να αναδιοργανώσουμε την τρίτη ερευνητική μονάδα χωρίς εσάς. Ο Καστέλ τελείωσε τα πρώτα του παρασκευάσματα και προτείνει να κάνουμε μια δοκιμή. Γιατρέ, δεν φεύγω. Θα μείνω εδώ μαζί σας. Και εκείνη?
το σκέφτηκα καλά. Αν φύγω θα ντρέπομαι. Θα με εμπόδιζε να την αγαπάω. Μα είναι ανοησία. Δεν είναι ντροπή να προτιμάς την ευτυχία. Γιατρέ, είμαι εδώ και το ξέρω. Είτε το θέλω, είτε όχι. Τον Αύγουστο σηκώθηκε άνεμος που φύσηξε για αρκετές μέρες πάνω στην πανουκλιασμένη πολιτεία. Ο αέρας σήκωνε κύματα από σκόνη και χαρτιά που χτυπούσαν στα πόδια των σπάνιων πια τώρα περαστικών. Περπατούν βιαστικά στους δρόμους με ένα μαντίλι με το χέρι στο στόμα. Οι δρόμοι το Σούρουπο είναι έρημοι και ακούς μόνο τον άνεμο που θρηνολογεί αδιάκοπα. Από την αγριεμένη και πάντα αόρατη θάλασσα ανεβαίνει μια μυρωδιά από φύκια και αλάτι. Ως τώρα η Πανούκλα είχε πολλά περισσότερα θύματα στις πυκνοκατοικημένες και φτωχές συνοικίες παρά στο κέντρο της πόλης. Οι κεντρικές συνοικίες ήξεραν πως είχε φτάσει η δική του σειρά, καθώς άκουγαν πολύ συχνά μέσα στη νύχτα και πολύ κοντά τους τις σιρήνες των ασθενοφόρων. Ορισμένα άτομα που γύρισαν από την καραντίνα ξετρελαμένα από τα πένθη και τη δυστυχία έβαλαν φωτιά στα σπίτια τους με την ψευδαίσθηση πως σκότωναν την Πανούκλα. Το μόνο μέτρο που φάνηκε να εντυπωσιάζει στην αρχή ήταν η επιβολή της συσκότησης. Από τις 11 το βράδυ η πόλη βυθισμένη στο σκοτάδι πετρώνει. Η φωτιά βρίσκεται μες στα μυαλά μερικών και η νύχτα μες σε όλες τις καρδιές. Εκείνο ωστόσο που χαρακτήριζε στην αρχή τις ταφές ήταν η ταχύτητα. Η νεκρόσιμη ακολουθία στις κηδείες έχει γενικά καταργηθεί. Η εθιμοτυπική ολονυχτία των νεκρών έχει απαγορευτεί. Έτσι όποιος πεθαίνει βράδυ περνάει τη νύχτα του ολομόναχος και όποιος πεθαίνει νύχτα θάβεται αμέσως χωρίς καθυστέρηση. Η επιδημία έχει εξαπλωθεί και μας λείπουν τα μέσα. Το τμήμα μου στο νοσοκομείο διαθέτει αυτή τη στιγμή 5 φέρετρα. Μόλις αυτά γεμίζουν, θα πηγαίνουν στο νεκροταφείο. Εκεί αδειάζουν τις κάσες και φορτώνουν σε φορεία τα πτώματα που έχουν πάρει το χρώμα του σίδερου και τα στιβάζουν κάτω από ένα υπόστεγο. Καταβρέχουν με ένα αντισηπτικό υγρό τα φέρετρα και τα ξαναπηγαίνουν στο νοσοκομείο. Μόλις οι διαδρομές του ασθενοφόρου τελειώνουν, κουβαλούν τα πτώματα σε πομπή και αφήνουν να γλιστρούν μέσα σε μεγάλους λάκους τα γυμνά και σκευρωμένα πτώματα, το ένα δίπλο ή πάνω στ' άλλο, τα σκεπάζουν με ασβέστη, με χώμα κατόπιν, αλλά μέχρι ένα ορισμένο ύψος, ώστε να μείνει θέση για τους μελλοντικούς μουσαφιραίους. Την άλλη μέρα καλούν τους συγγενείς να υπογράψουν σε ένα κατάστοιχο κάτι που τονίζει τη διαφορά που μπορεί να υπάρχει ανάμεσα στους ανθρώπους και τους σκύλους, για παράδειγμα. Πολλοί από τους νοσοκόμους και τους νεκροθάφτες πέθαναν από Πανούκλα. Όσες προφυλάξεις και να παίρναν, είναι βέβαιο ότι μια μέρα θα κολούσαν του Πανούκλα. Το νεκροταφείο αποδείχτηκε πολύ μικρό. Έπρεπε να αναζητήσουν κι άλλους χώρους. Με νομαρχιακή διαταγή έξωσαν τους κατόχους των οικογενειακών τάφων και οδήγησαν τα πτώματα και όλα τα ξεθαμμένα λείψανα στο κρεματόριο, καθώς και τους καινούριους νεκρούς από Πανούκλα. Η επιδημία δεν λέει να σταματήσει. Όλο το Σεπτέμβρη η Πανούκλα κράτησε την πόλη αναδιπλωμένη κάτω από τα πόδια της. Η Πανούκλα δεν είχε εξαιρέσεις. Άρχισαν να διαφορούν για την ποιότητα των ρούχων και των τροφίμων που αγοράζουν. Η Πανούκλα είχε αφαιρέσει από όλους μας τη δύναμη της αγάπης και τη δύναμη της φιλίας ακόμα. Και
Γιατί η αγάπη χρειάζεται κάποιο μέλλον, ενώ εμείς δεν έχουμε παρά μόνο στιγμές. Γιατρέ, ο ανακριτής Οτών και η γυναίκα του ζητούν να σας δουν. Να περάσουν, πάτερ μου. Γιατρέ, σώστε το παιδί μας. Κυρία Οτών, εσείς και το κοριτσάκι σας θα μεταφερθείτε στο ξενοδοχείο που έχει μεταβληθεί σε μονάδα της καραντίνας. Για εσάς, κύριε Οτών, δεν υπάρχει θέση παρά μόνο στις σκηνές του στρατοπέδου απομόνωσης στο δημοτικό στάδιο. Ο κανονισμός είναι για όλους και σωστό είναι να υπακούει κανείς. Θα μεταφέρω το αγοράκι σας στο βοηθητικό νοσοκομείο. Είχαμε δοκιμάσει στο παιδί τον ορό του Καστέλ. Οι σάρκες του έχουν λιώσει μέσα σε 48 ώρες. Έχει πάρει στο ρημαγμένο κρεβάτι του τη στάση ενός γκροτέσκου εσταυρωμένου. Δεν παρουσίασε πρωινή ύφεση. Τα χεράκια του που έχουν μεταβληθεί σε αρπάγες φέρνουν απαλά τα πλαϊνά του κρεβατιού. Άνοιξε για πρώτη φορά τα μάτια του και με κοίταξε και αμέσως βγήκε από μέσα του μια μακρόσυρτη κραυγή που μοιάζε σαν να έρχεται από όλους τους ανθρώπους μαζί. Η κραυγή αυτή εξασθένιζε συνεχώς και σε λίγο σταμάτησε. Με ανοιχτό το βουβό πια στόμα το παιδί ξεκουράζεται στη γούβα των σκεπασμάτων που έχουν γίνει κουβάρι, ενώ δάκρυα έχουν στεγνώσει στο πρόσωπό του. Αυτό το παιδί τουλάχιστον ήταν αθώο. Το ξέρετε καλά κι εσείς, πάτερ μου. Γιατί μου μιλάτε με τόση οργή, γιατρέ? Και για μένα το θέαμα είναι ανυπόφορο. Μας εξοργίζει γιατί ξεπερνάει τα δικά μας μέτρα. Ίσως όμως πρέπει να αγαπάμε ό,τι δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Όχι, όχι, πάτερ μου. Έχω διαφορετική γνώμη για την αγάπη και θα αρνούμαι μέχρι να πεθάνω να αγαπήσω αυτή την πλάση όπου βασανίζονται παιδιά. Το ξέρω. Εκείνο που μισώ είναι ο θάνατος και ο πόνος. Και θέλετε δεν θέλετε θα μείνουμε μαζί για να τα υπομείνουμε και να τα καταπολεμούμε. Τώρα πια ούτε ο ίδιος ο Θεός δεν μπορεί να μας χωρίσει. Ο ανακριτής Οτών πέθανε. Ήταν άτυχος. Άτυχος επειδή πέθανε ή επειδή ζούσε. Ο παπάς ο Πανελού πέθανε κι αυτός. Τα είχε όλα εναποθέσει στο Θεό. Είχε κρατήσει ως το τέλος το ανέκφραστο βλέμμα του. Ο Γκραν ήθελε να στείλει ένα γράμμα στη Ζάν όταν αρρώστησε για να το μάθει και να νιώθει ευτυχισμένη χωρίς να έχει τύψεις. Γιατρέ, θέλετε να σας το διαβάσω μια ωραία πρωία του Μαΐου, μια λιγερόκορμη Αμαζόν διέσχιζε τις αλέες του δάσους. Ξέρω, η λέξη ωραία δεν είναι η σωστή λέξη. Όταν πεθάνω, γιατρέ, κάψτε το σειρόγραφο. Αλλά ο Ζωζεφ Γκραν είχε σωθεί. Ήταν το 4ο αίσιο περιστατικό μες στη βδομάδα. Κοιτάξτε, ξαναβγαίνουν τα τροκτικά. Λέτε να συνεχίσουν να βγαίνουν, γιατρέ. Δείτε τα. Είναι πραγματική απόλαυση. Δείτε τα πώς τρέχουν.
Όλος ο κόσμος μίλαγε με ευχαρίστηση για το πώς θα αναδιοργανώσουν τη ζωή τους έπειτα από την Πανούκλα. Ο ορός του Καστέλ σημείωσε ξαφνικά επιτυχία. Η Πανούκλα είχε στριμωχτεί. Πότε μόνο πρόβαλε αντίσταση και άρπαζε 2-3 αρρώστους που περίμεναν πως θα θεραπεύονταν. Αυτή ήταν η άτυχη της Πανούκλας. Αυτή που τους σκότωνε η αρρώστια στο κορύφωμα της ελπίδας. Γιατρέ, δεν προσπαθήσατε ποτέ να μάθετε ποιος είμαι? Νιώθετε φιλία για μένα? Ναι, νιώθω φιλία για σας, Ταρού. Μόνο μέχρι τώρα δεν μας έμεινε καιρός. Ωραία. Έτσι μου δίνετε θάρρος. Μα θέλατε η μέρα τούτη να είναι η μέρα της φιλίας. Ας πούμε, για να απλοποιήσουμε τα πράγματα, ότι υπέφερα από την Πανούκλα πολύ πριν γνωρίσω αυτή την πόλη και αυτή την επιδημία. Στα νιάτα μου ζούσα με την ιδέα της αθωότητας, δηλαδή δεν είχα καθόλου ιδέες. Όλα μου έρχονταν βολικά. Μπορούσα να συνεννοούμε άνετα και ιδιαίτερα με τις γυναίκες, και αν είχα κάποιες ανησυχίες έφευγαν όπως είχαν έρθει. Κάποια μέρα άρχισα να σκέφτομαι. Πρέπει να σας πω ότι δεν ήμουν φτωχός σαν και εσάς. Ο πατέρας μου ήταν εισαγγελέας, η μητέρα μου μια απλοϊκή και ασήμαντη γυναίκα, ποτέ δεν έπαψα να την αγαπώ. Ας μην μιλάμε όμως για αυτήν. Εκείνος με φρόντιζε με στοργή. Και σήμερα που έχει πεθάνει καταλαβαίνω ότι δεν έζησε σαν Άγιος. Ούτε ήταν κακός άνθρωπος. Ακολουθούσε τη μέση οδό. Αυτό είναι όλο. Όταν έγινε 17 χρονών με κάλεσε να πάω να τον ακούσω. Ήταν μια σοβαρή υπόθεση στο κακοβοδικείο και σίγουρα σκέφτηκε ότι θα ήταν η καλύτερη εμφάνισή του. Νομίζω μάλιστα ότι υπολόγιζε σε αυτή την εντυπωσιακή για νέους ανθρώπους τελετή να με παροτρύνει να ακολουθήσω την καριέρα που είχε διαλέξει κι αυτός. Από εκείνη τη μέρα δεν συγκράτησα παρά μια μόνο εικόνα του ενόχου. Νομίζω ότι ήταν ένοχος, αδιάφορο για ποιο πράγμα. Αυτός ο κοντός άνθρωπος με τις κόκκινες τρίχες, φτωχός, καμιά 30 χρονών, φαινόταν αποφασισμένος να παραδεχτεί τα πάντα. Τόσο ειλικρινά φοβισμένος για αυτό που είχε κάνει και για αυτό που θα του έκαναν, ώστε από εκείνη την ώρα δεν είχα μάτια παρά μόνο για εκείνον. Έμοιαζε με κουκουδάγια που την τρόμαξε ένα πολύ δυνατό φως. Ο κόμπος της γραβάτας του δεν προσαρμοζόταν καλά στη γωνία του για κάτω και έτρωγε τα νύχια του ενός χεριού του δεξιού. Με άλλα λόγια, ένας ζωντανός άνθρωπος. Ο πατέρας μου μέσα στην κόκκινη Τίβαινο ζήτησε το θάνατό του. Από εκείνη τη μέρα ένιωθα φρίκη για τη δικαιοσύνη, για τις καταδίκες σε θάνατο, για τις εκτελέσεις. Και διαπίστωνα με αναγούλα ότι ο πατέρας μου είχε αναγκαστεί να βρεθεί πολλές φορές σε τέτοιες δολοφονίες. Ήταν οι μέρες που ξυπνούσε πολύ πρωί, κούρδιζε το ξυπνητήρι του στις περιπτώσεις αυτές. Περιμένετε να σας πω ότι έφυγα αμέσως, όχι. Έμεινα αρκετούς μήνες, σχεδόν ένα χρόνο. Η καρδιά μου όμως πονούσε. Ένα βράδυ ο πατέρας μου ζήτησε να του βάλω το ξυπνητήρι γιατί έπρεπε να σηκωθεί πρωί. Δεν έκλεισα μάτι όλη τη νύχτα. Όταν γύρισε είχα ήδη φύγει. Γνώρισα τη φτώχεια και τη δυστυχία στα 18 μου χρόνια έπειτα από την άνεση. Έκανα 1000 επαγγέλματα για να κερδίσω τη ζωή μου. Δεν τα κατάφερα και πολύ άσχημα. Εκείνο όμως που με απασχολούσε ήταν η θανατική ποινή. Δεν ήθελα να είμαι κι εγώ ένας πανουκλιασμένος. Αυτό είναι όλο. Ήθελα να ξεκαθαρίσω έναν παλιό λογαριασμό με την κοκκινότριχη κουκουβάγια. Έτσι ανακατεύτηκα στην πολιτική. Πίστευα ότι η κοινωνία που ζούσα στηριζόταν στην καταδίκη σε θάνατο και πως καταπολεμώντας την καταπολεμούσα τη δολοφονία. Το πίστευα εγώ, μου το είπαν κι άλλοι. Και ήταν αλήθεια σε μεγάλο βαθμό. Πήγα λοιπόν με τους άλλους που αγαπούσα και που δεν έπαψα να αγαπώ. Έμεινα πολύ καιρό μαζί τους και δεν υπάρχει χώρα στην Ευρώπη που να μην έχω μοιραστεί τους αγώνες της.
σκεφτόμουν την κοκκινόκρηφη του Βάγια και θα σκεφτόμουν έτσι τη μέρα είδα μια εκτέλεση. Ήταν στην Ουγγαρία. Τη ζαλάδα που πιάσε το παιδί που ήμουνα τότε έκανα και τα αντρίκια μου μάτια να σκοτεινιάσουν. Ύστερα, έχετε ακούσει ποτέ να του φεγγίζουν άνθρωπο? Έχετε δει? Όχι βέβαια. Αυτό γίνεται κατά κανόνα με πρόσκληση. Διαλέγουν το κοινό εκ των προτέρων. Το αποτέλεσμα είναι να μείνει στις λιθογραφίες ένα κρύωμα και μερικοί στρατιώτες στο βάθος να μαντήλει στα μάτια. Ξέρετε, το εκτελεστικό απόσπασμα στέκεται απέναντι τον κατάδικο. Μήπως αν ο κατάδικος κάνει 2 βήματα μπροστά θα πείσει το στήθος του στα τουφέκια. Ξέρετε πως από αυτή τη μικρή απόσταση οι οπλοφόροι συγκεντρώνουν τα πυρά τους στην καρδιά και πως όλοι μαζί με τα χοντρά τους βόλια μπορούν να ανοίξουν μια τρύπα που να χωράει μια γροθιά. Όχι βέβαια, δεν το ξέρετε. Ο ύπνος είναι περισσότερο ιερός από τη ζωή για τους πανοπλιασμένους. Εγώ δεν έχω κοιμηθεί καλά από τότε. Η γεύση μου μείνε στο στόμα και δεν έπαψα να επιμένω να τη σκέφτομαι. Έμαθα ψύχα έμεσα πως υπογράψει το θάνατο χιλιάδων ανθρώπων βρίσκοντας σωστές τις πράξεις και τις αρχές που μοιραία τον είχαν επιβάλει. Εγώ όμως έλεγα μέσα μου ότι αν υποκύψεις μια φορά δεν υπάρχει λόγος να σταματήσεις. Νομίζω η ιστορία με δικαίωσε. Σήμερα το ζήτημα είναι ποιος θα σκοτώσει τους περισσότερους. Τους έχει κυριεύσει όλους η μανία του φόνου. Πάει καιρός που ντρέπομαι θανάσιμα, γιατί υπήρξα έστω και από μακριά, έστω και με καλή θέληση, ένας φωνιάς κι εγώ. Ξέρω ότι είμαστε όλοι πανουκλιασμένοι και ότι κανείς δεν μένει ανέγκυχτος. Ξέρω ότι πρέπει να προσέχεις αδιάκοπα για να μην ξεχαστείς κάποια φορά και ξανασάνεις τα μούτρα του άλλου και του κολλήσεις το μικρόβιο. Τα υπόλοιπα, η υγεία, η ακεραιότητα, η αγνότητα, αν θέλετε, είναι αποτέλεσμα της θέλησης. Μια θέληση που δεν πρέπει ποτέ να σταματάει. Ξέρω ότι από τον καιρό που αρνήθηκα να σκοτώνω, καταδίκασα τον εαυτό μου σε οριστική εξορία. Εγώ μάλλον δεν είμαι σε θέση να κρίνω κανέναν. Την ιστορία θα τη γράψουν άλλοι. Υπάρχει ένα προσόν που μου λείπει για να γίνω ο τέλειος φωνιάς. Γι' αυτό αποφάσισα να είμαι με το μέρος των θυμάτων για να περιορίσω τις ζημιές. Υπάρχουν οι δολοφόνοι, υπάρχουν τα θύματα. Ανάμεσά τους μπορώ τουλάχιστον να ψάχνω να βρω πώς φτάνει κανείς στην τρίτη κατηγορία. Δηλαδή τη γαλήνη. Αλλά λόγια, γιατρέ, εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να μάθω πώς γίνεται κανείς Άγιος. Θα μου πείτε, αφού δεν πιστεύω, πώς μπορεί να γίνει κανείς Άγιος χωρίς Θεό? Είναι το μόνο ερώτημα στο οποίο με ενδιαφέρει σήμερα να απαντήσω. Εγώ από τη μεριά μου νιώθω περισσότερη αλληλεγγύη για τους νικημένους παρά για τους Αγίους Θαρού. Δεν έχω κλείσει στον ηρωισμό και την αγιοσύνη. Εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να είμαι άνθρωπος. Ναι, γιατρέ, αναζητούμε το ίδιο πράγμα. Μόνο που εγώ είμαι λιγότερο φιλόδοξος. Δεν αστειεύομαι. Ξέρετε τι να κάνουμε για την πανούκλα, γιατρέ? Να πάμε για μπάνιο στη θάλασσα.
ακόμα και για έναν μελλοντικό Άγιο, ίσως είναι μια αξιοπρεπής ευχαρίστηση. Με τις άδειες που έχουμε μπορούμε να φτάσουμε μέχρι την προκυμαία. Στο κάτω-κάτω. Δεν χρειάζεται κανείς να παλεύει μόνο για τα θύματα. Η Πανούκλα δεν χρειάζεται να είναι μέσα πάντα στη ζωή μας. Γιατρέ, αν δεν αγαπάμε για άλλα πράγματα, πιστεύετε, γιατρέ, έτσι δεν είναι? Πρέπει να αγωνιζόμαστε για τους άλλους. Πρέπει να αγαπάμε για άλλα πράγματα. Ναι, γιατρέ. Μπερνάρ, ο κύριος Ταρού δεν είναι καλά. Σήμερα σηκώθηκε πρωί, αλλά δεν μπόρεσε να βγει. Μόλις ξανάπεσε στο κρεβάτι. Είμαι πολύ ανήσυχη, παιδί μου. Το κεφάλι του πονάει πολύ. Έχει πυρετό. Διψάει. Ίσως να... Ναι. Ίσως να είναι τα πρώτα συμπτώματα της Πανούκλας, μητέρα. Τι θα κάνετε με αυτές τις σαπούλες του ορού, γιατρέ? Κατάλαβα. Το ίδιο έχω κι εγώ. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω να κάνουν ένεση με ορό, χωρίς να διατάξουν ταυτόχρονα. Και την απομόνωση. Η μητέρα μου και εγώ θα σας προσέχουμε. Θα είστε καλύτερα εδώ. Προσπαθήστε να κοιμηθείτε. Γιατρέ, θέλω να μου λέτε την αλήθεια. Δεν θέλω να πεθάνω και θα παλέψω. Αν όμως χάσω το παιχνίδι, θέλω να έχω ωραίο τέλος. Να μου μιλάτε με ειλικρίνεια, γιατρέ. Αργεί πολύ. Κυρία, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Κυρία. Ο πυρετός είχε ξεχυθεί στο μέτωπό του. Λες και μέσα του έσπασε ένα εσωτερικό φράγμα. Ένας βήχας ανάβγαινε από τα σπλάχνα του Ταρού. Συγκλώνησε το σώμα του, άρχισε να ξερνάει αίμα. Τα γάνγλια σταμάτησαν να πρίζονται. Ήταν πάντα εκεί σαβίδες φινωμένες στις αρθρώσεις. Έκρινα πως ήταν αδύνατο να τα ανοίξω. Είδα αυτό το κορμί που μου ήταν τόσο οικείο, διάτριτο τώρα από τα λογχίσματα, να καίγεται από ένα κακό που ξεπερνούσε τις ανθρώπινες δυνάμεις. Είδα αυτή τη μορφή να παραδίνεται στη δίνη όλων των μανιασμένων ανέμων του ουρανού, να βυθίζεται στη θάλασσα της Πανούκλας και εγώ να μην μπορώ να κάνω τίποτα μπροστά σε αυτό το ναυάγιο. Έπρεπε να μένω εκεί στην ακτή, με την καρδιά σφιγμένη, με χέρια άδεια, χωρίς όπλα και χωρίς βοήθεια για μια ακόμη φορά, μπροστά σε αυτή την καταστροφή. Ο Ταρού γύρισε ξαφνικά προς τον τοίχο και ξεψύχησε με ένα βουβό παράπονο, λες και μέσα του έσπασε μια βασική χορδή. Η σιωπή πλανήθηκε πάνω από το κρεβάτι, όπου είχα αφήσει να πεθάνει ένας άνθρωπος.
Σκεφτόμουν διαρκώς τη γυναίκα μου. Οι πύλες της πόλης άνοιξαν επιτέλους ένα όμορφο πρωινό του Φλεβάρι. Ο κόσμος, το ραδιόφωνο, οι εφημερίδες, οι ανακοινώσεις της νομαρχίας τις καλωσόρισαν. Έστησαν ξεφαντώματα, μέρα και νύχτα. Καράβια που έρχονταν από μακρινές θάλασσες έβαζαν κιόλας πλώρη για το λιμάνι μας, επισημαίνοντας με τον τρόπο τους ότι η μέρα αυτή ήταν για όσους θρηνολογούσαν για το χωρισμό η μέρα της μεγάλης αντάμωσης. Έλαβα ένα τηλεγράφημα. Η γυναίκα μου είχε πεθάνει εδώ και 8 μέρες. Μην κλαις, μητέρα. Το περίμενα. Αλλά όπως και να είναι δύσκολο. Ο πόνος μου είναι ατέλειωτος. Συνόδευσε το Ραμπέρ στο τρένο. Δεν πρόλαβε καλά να δει αυτή τη μορφή που έτρεξε προς το μέρος του. Την κράτησε στην αγκαλιά του σφίγγοντας αυτό το κορμί που δεν έβλεπε παρά μόνο τα γνώριμα μαλλιά της. Άφησε να κυλήσουν τα δάκρυά του χωρίς να ξέρει αν οφείλονταν στην τωρινή ευτυχία ή σε έναν πόνο που πολεμούσε συχνά να πνίξει. Γνωρίζει τώρα καλά ότι αν υπάρχει κάτι στον κόσμο που να το επιθυμείς πάντα, αλλά να το αποκτάς καμιά φορά μόνο, είναι η ανθρώπινη τρυφερότητα. Σφιγμένοι ο ένας πάνω στον άλλο, γύρισαν όλοι στα σπίτια τους, τυφλοί για τον υπόλοιπο κόσμο, έχοντας φαινομενικά ξεχάσει την πανούκλα, έχοντας ξεχάσει όλη τη δυστυχία και όλους εκείνους που αφού γύρισαν και αυτοί με το ίδιο τρένο, δεν βρήκαν κανένα δικό τους. Αυτούς που δεν έχουν τώρα άλλη συντροφιά παρά μόνο τον οπό τους πόνο. Και αυτούς μητέρες, σύζυγοι, εραστές που χάσαν κάθε χαρά της ζωής, μαζί με το πρόσωπο που είναι τώρα χωμένο σε έναν ανώνυμο λάκκο ή που έχει λιώσει σε ένα σωρό από στάχτες. Για αυτούς υπάρχει πάντα η πανούκλα. Ποιοι όμως σκέφτονταν αυτούς τους μοναχικούς? Οργάνωσαν χορούς σε όλες τις πλατείες. Οι καμπάνες έχουν χαρμόσυνα όλο το απόγευμα. Όλοι χορεύουν ή γελούν. Όλοι αρνούνται ήρεμα ότι γνωρίσανε αυτόν τον παράλογο κόσμο, όπου ο φόνος ενός ανθρώπου είναι τόσο ασήμαντος όσο μιας μύγας. Αρνούνται ότι υπήρξαμε αυτός ο παραζαλισμένος κόσμος, όπου κάθε μέρα ένα μέρος του, στιβαγμένο στο στόμιο ενός κρεματορίου, εξατμιζόταν σε λιπαρούς καπνούς, ενώ το άλλο, δεμένο χειροπόδαρα με τις αλυσίδες της ανημποριάς και του πόνου, περίμενε τη σειρά του. Συνεχίζω το επάγγελμά μου. Δεν υπάρχει αργία όσο υπάρχουν άρρωστοι. Πώς γίνεται αλήθεια πανούκλα να έρχεται και να ξαναφεύγει έτσι, χωρίς να αλλάζει η καρδιά των ανθρώπων? Γιατρέ, έγραψα στη Ζαν και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έβγαλα όλα τα επίθετα. Κοιτάξτε τους γλεντάνε. Πανούκλα, περάσαμε πανούκλα. Μα τι πάει να πει πανούκλα? Να βράζετε τακτικά βότανα και να εισπνέετε τους απολυμαντικούς ατμούς. Θα βαστίξω τόσο ώστε να τους βλέπω όλους να πεθαίνουν. Για πείτε μου, είναι αλήθεια, γιατρέ, ότι θα στήσουν μνημείο για τους νεκρούς? Έτσι λέει η εφημερίδα, μια πλάκα ή μια στήρη, και θα βγάλουν και λόγους. Είναι κρίμα! Και θα το ρίξουν στο φαγοπότη. Πάω, τα δύο.
Αποφάσισα να συντάξω αυτή την αφήγηση που τελειώνει εδώ, για να μην είμαι από αυτούς που σωπαίνουν. Να καταθέσω για τους πανουκλιασμένους. Να αφήσω μια ανάμνηση για τη βιαιότητα και την αδικία που έγινε σε βάρος τους. Και για να πω απλά αυτά που διδασκόμαστε από τις συμφορές. Ότι υπάρχουν στον άνθρωπο περισσότερα πράγματα να θαυμάσεις παρά να περιφρονήσεις. Ξέρω ακόμα ότι αυτός ο κόσμος που γλεντάει αγνοεί ότι ο βάκυλος της πανούκλας δεν πεθαίνει, δεν εξαφανίζεται ποτέ, αλλά ότι μπορεί να μείνει για δεκαετίες ολόκληρες μέσα στα έπιπλα και τα ασπρόρουχα. Ότι μπορεί να μείνει κλεισμένος στα δωμάτια, στα υπόγεια, στα σεντούκια, στα μαντήλια και στα χαρτιά. Και ότι μπορεί να φτάσει κάποτε η μέρα που για τη δυστυχία ή για να γίνει μάθημα στους ανθρώπους η πανούκλα να ξυπνήσει τα τροκτικά και να τα ξαμολύσει να ψοφήσουν σε μια ξέγνιαστη πολιτεία.